Με λένε Μέρη Μίνοφσκα. Εγώ είμαι δημοσιογράφος στην εφημερίδα Νόβα Μακεδόνια. Η γιαγιά μου ήταν Ελληνίδα. Το όνομά της ήταν Ολυμπία. Και ήρθε στα Σκόπια και... Από πού ήρθε? Από τον Αλεξανδρόπολη. Από την Αλεξανδρούπολη. Από την Ανατολική Θράκη ήρθε. Ναι, από την άλλη πλευρά της Αλεξανδρούπολης. Στη Θεσσαλονίκη και ύστερα στα Σκόπια. Και ήρθε στα Σκόπια. Ποιο χρόνο? 1923. Το 1923 περίπου, έτσι. Περίπου 20. Ο Ζορμπάς πότε ήρθε εδώ? Νομίζω 1923 ήρθε ο Ζορμπάς. Γιατί όλα που τα ξέρω για το Ζορμπά, τα ξέρω από το Καζαντζάκης και από αυτό που μου είπε η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου ήταν φιλινάδα με ένα από τα παιδιά του Ζόρμπα. Πώς το λέγανε? Η Κατερίνα Ιάντα. Στην Ελλάδα τι θέλεις να πεις στους Έλληνες που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή? Τι να τους πω? Να έρθουν να το δουν το τάφο, το Ζόρμπα. Να δουν ότι εδώ είμαστε όλοι καλά. Θέλουμε να έρθουμε στην Ελλάδα και θέλουμε αυτοί να έρθουν σε εμάς. Να μην έχει ράμπη, μπαριέρες. Όπως δεν υπάρχουν τώρα μπαριέρες. Δεν υπάρχουν τώρα. Αυτό είναι που μιλάμε, δεν είναι εμπόδια, μπαριέρες. Δεν είναι μπαριέρα. Όπως δεν υπήρχαν και παλιά και μάλιστα πριν από λίγο ανακαλύψαμε εδώ ότι... Έλα μαζί μου, να μας δείξεις τι ανακάλυψε σήμερα. Εδώ λοιπόν τι γράφει? Δημήτρος Κομάτης. Εμθάδε κοίτε ο αείμνηστος Δημήτριος Κομάτης. Έμπορος, γεννηθής εν Κρούσοβο το 1828, αποβιώσας εν Σκόπια το 1900. Βρισκόμαστε λοιπόν στα Σκόπια και στην παρέα μας έχουμε την εγγονή του θρυλικού Αλέξη Ζορμπά, το οποίο το πραγματικό όνομα ήταν Γιώργος Ζορμπάς, και θα μας το εξηγήσεις εσύ, Άννα, γιατί άλλαξε το όνομα ο Καζαντζάκης. Πιστεύω γιατί το όνομα το άλλαξε για να μην έχει πολλά προβλήματα με την οικογένεια. Πρώτα, γιατί στο βιβλίο ο Ζορμπάς ήταν από την Κρήτη, ο Γιώργος Ζορμπάς ποτέ δεν ήταν στην Κρήτη. Αλλά πιστεύω γιατί ο Νίκος Καζαντζάκης ως καλλιτέχνης, συγγραφέας με φαντασία, είχε αυτή την ελευθερία να δείξει την Κρήτη, τον λαό του Κρήτη, της Κρήτης, αλλά του άρεσε ο χαρακτήρας του παππούς μου, τον Γιώργο Ζορμπά, γιατί η δευτέρα γυναίκα του, Νίκου Καζαντζάκη, ήταν κουνιάδα της θείας μου Τασίας, που παντρεύτηκε στην Κρήτη. Και ο Νίκος Καζαντζάκης άκουσε παραμύθια, μυθιστόρημα για τον Ζορμπά και ήθελε να τον γνωρίσει και τον γνώρισε. Και του είπε, πολύ μου αρέσεις, αυτό μου τα έλεγε όλο η μητέρα μου, θα ήθελα να γράψω ένα μυθιστόρημα για σένα. Και ο Ζορμπά του απάντησε, μπορεί να γράφεις ό,τι θέλεις όταν θα πεθάνω. Και έτσι και έγινε. Όταν τοποθετήθηκα στο Βελιγράδι, ο σύμβουλος τύπου στην πρεσβεία, γνώρισα και τους απογόνους, τους εγγονούς του Ζορμπά. Γνώρισα τον Βαγγέλη Γιάντα και την Άννα Γκάιγκερ, την αδελφή του.
Και από αυτούς έμαθα, γιατί εγώ δεν το ήξερα και νομίζω ποιος το ήξερε στην Ελλάδα, ότι ο Ζορμπάς είχε θαυτεί στα Σκόπια. Αυτό ήταν, και ο τάφος ήταν εδώ, ήταν η μεγαλύτερη έκπληξη που μπορούσαν να έχουν. Ήξερα ότι ο Ζορμπάς είναι Κατερινιός, δεν είναι κριτικός και ότι δεν ήταν Αλέξης, αλλά το ότι είναι θαμμένος εδώ, αυτό δεν το ήξερα. Εγώ είμαι Ευαγγέλης Γιάντα, η μητέρα μου Εκατερίνα Ζορμπά, ο πατέρα μου Νικόλα Γιάντα. Εγώ είμαι στο Βελιγράδι τώρα. Ήρθαμε εδώ στα Σκόπια για το κονцέρτο, σπεκτάκολο, το Ζορμπά Έλληνα, εδώ που θα είναι με το Κύριος Θεοδωράκης στο θέατρο στα Σκόπια. Η μαμά μου έλεγε για το παππού μου, γιατί ήτανε come na srpskom posebno, ekstra čovjek. Εξαιρετικός, υπέροχος. Υπέροχος. Ο Ζορμπάς παντρεύτηκε με την Ελένη και είχε 7 παιδιά. Πώς τα λέγανε? Ανδρέας, Βαγγέλης, Νίκη, Ανδρονίκη, Νίκη, Φιλία, Μανώλης, Τασία, Εκατερίνη. Η Εκατερίνη ήταν η μητέρα μου. Μόνο η γιαγιά μου, Ελένη, πέθανε όταν η μητέρα μου ήταν 2 χρονών. Για εμένα λένε, da malo kasno, ali proradila je krv Zorbe kod mene. Όχι, συχνά δείχνει ότι το αίμα του Ζορμπά κυλάει μέσα του. Εγώ είμαι μηχανικός χημικός και αυτό είναι malo čudno za jednog inženjera da tako živi. Και είναι παράξενο για έναν μηχανικό να ζει έτσι. Ο εξάδελφος του παππού μου και ο παππούς μου είχαν εδώ κοντά στα Σκόπια ορυχεία. Ορυχεία, έτσι. Ναι. Και έτσι ο παππούς μου είπε θα πάρω την Κατερίνη που είναι τόσο άρρωστη, να αλλάξει λίγο το κλίμα και το 1924 την έφερε εδώ στα Σκόπια. Ήταν κανένα college γαλλικό, την έγραψε εκεί και ήταν σε μια οικογένεια, ελληνική οικογένεια, γιατί αυτός πάντα ταξίδευε, πήγαινε στην Ελλάδα, πήγαινε παντού, ο παππούς μου. Η μητέρα μου ερωτεύτηκε τον πατέρα μου και ρώτησε τον πατέρα της αν μπορώ να παντρευτώ και να μείνω εδώ. Ο παππούς μου της απάντησε, μπορείς, αλλά να ξέρεις πάντα θα είσαι μόνη. Όλη η οικογένεια σου είναι στην Ελλάδα. Αλλά έγινε έτσι και ο παππούς μου έμεινε εδώ. Γιατί τα σύνορα ήταν κλειστά, ήταν ο πόλεμος όταν πέθανε και δεν μπορούσε η μητέρα μου και ο πατέρας μου να οργανώσουν έτσι για να το τάφο του παππού μου είναι στην Ελλάδα, όχι εδώ. Ο Ζορμπάς αυτή τη στιγμή λάμπει σε όλο τον κόσμο. Τι είναι ο Ζορμπάς? Ο Ζορμπάς είναι η πίστη στη ζωή, είναι η πίστη στις απλές αξίες της ζωής, στην κουλτούρα, στο χορό, στον έρωτα, στο κρασί, απλά πράγματα. Πάνε να τα σκεπάσει τώρα η τεχνολογία.